Τέτοια ωραία μέρα σαν κι αυτή, τι θα θέλες να κάνουμε οι δυο μας? Για άνοιξε την πόρτα την κλειστή, να πάρει ο ουρανός λίγο από το φως μας. Να τρέχουμε να κάνουμε χαζά, ο κόσμος να κοιτάει να μη μας νοιάζει. Το ξέρουμε, περάσαμε πολλά, μα τώρα είναι ωραία και δεν πειράζει. Πάμε μια βόλτα, πάμε εγώ και εσύ. Ας είναι αυτή η πιο δική μας η γιορτή. Κι ό,τι μας πόνεσε, ας το εκεί παλιά. Θέλω να βλέπω προς το φως ξανά. Στο δρόμο δυνατά η μουσική, τους στίχους δεν θα ξέρουμε ως συνήθως.